Τσίπουρο. Από εδώ πίσω. Μέχρι τελευταία στιγμή ψάχνουμε δώρο για τους φίλους μας. Θα πάμε. For departure and cross check, please. Before we depart, please direct your attention to του προϊσταμένου. Φτάνουμε. Μαξιλάρι. Σεντόν. Καληνύχτα. Είναι 10 η ώρα το βράδυ για μένα και είναι η ώρα που ξαπλώνω. Εδώ είναι 2 το μεσημέρι. Ετοιμάζομαι για πρώτη μέρα. Το ταξίδι ήταν αρκετά δύσκολο. Όχι δύσκολο, περνούσα πάρα πολύ ωραία, που δεν κατάλαβα πότε πέρασα. Αν μου σου φάσει, έχουμε ακόμα 6 ώρες, τέλεια, έχω να δω ακόμα μια σεζόν στο Sex and the City. Απλά σε κάποια φάση, εκεί βασικά με το lunch, εγώ έπια 2 ποτήρια κρασί, όπως καταλάβατε. Και μετά στο snack, ήπια και ένα apple juice, ένα χυμομήλου. Και για κάποιο λόγο ανακατεύτηκα πάρα πολύ και πήγα να λιμοθυμίσω. Απλά λες πάμε σήκω κουπά τουαλέτα. Και ήταν στο τουαλέτα είχε ουρά. 15 τουαλέτες εντάξει μες στο καράβιλο. Μες στο αεροσκάφος. Και την ώρα είχε ουρά. Εν τέλει ξανακάθομαι κάτω, λέω πού να πάω. Γιατί άκουγα σηκώθηκα και άκουγα μόνο αυτό το βουητό του αεροπλάνου, άκουγα μόνο αυτό, δεν άκουγα τίποτα άλλο. Είχε και πάρα πολύ ζέστη. Σήμερα θα πάμε στο Manhattan και το βράδυ στον Travis Scott. Λοιπόν, έχουμε έρθει στη CVS και ψάχνουμε να δούμε τι χαζομάρ θα πάρουμε. Πήρα φύτο, τάκι, ρίση, σαλπάτς και τι είναι. Για τη μαμά μου, βιταμίνες, 25 off και 2 παλέτες. Πατάτες, milkshake. Ωραία πατάτα. Το καλύτερο μπέργκερ κατά τον Κόγια είναι αυτό. Δεν σκεφτείτε τι θέλετε για βραδινό. Και η μαμά μου χωνόταν ότι θα είμαι με πολύ κόσμο. Θα είμαι μόνη μου κυριολεκτικά. Ας πιω το 6 ευρώ νερό μου. Tonight marks a very special night for me and you, Chase B, and for the whole motherfucking Rangers in the motherfucking Madison Square Garden. Now, Chase B, I had visions about this shit all motherfucking night, man. I had visions of shaking the roof off this motherfucker. I had visions of shaking the Jersey Raptors off this motherfucker. I had visions of rewriting the letters off the top of this shit and turning this shit to Ranger motherfucking land. You hear what I'm saying? Bizzle. Madison Raised Guard is what you're telling me, right? Yeah, that's what I'm telling you. So it's feeling like it's about to be New York versus everybody tonight in this motherfucker right now. That's heavy. And I see my boy, he probably came with his mom and shit, and we got a Ranger here tonight, and I want her to shake the roof in here with me tonight. I know she gonna shake the roof in here with me tonight. She right there, you right there, I know me and you tonight, we going to level 1 motherfucking 1,000. Chase B, give me something.
is a fucking surfboard over here, my nigga. We over here shaking the motherfucking building, tribe. I wanna shake some more. I'm beating for more. Βρήκα τις φίλες μου τώρα και πάμε σπίτι.